Το είχε γαμίσει το είχε αυτό. Μαλάκα μα ξέρεις την πίστα. Είμαστε ένα παιδί που... Ρε μαλάκα αυτό κλεμμένο είναι. Τι το κάνει ρε μαλάκα. Πω, το ξαναγύρισε ρε. Ρε πριν τι το έκανε. Είμαστε ένα... Γιατί το λες Πίτερ Μέση. Τα ελληνά όλα άσχημα. Τι είναι ρε καφακά. Τι λέει. Προσπαθώ να το μάθω. Του είχε γαμίσει το λαθό. Τι λινά. Μου το γάμισε τη μάνα λες κάτι. Είστε εδώ να το έχω. Τι ζάντα γαμίσατε ρε μάγκες. Ρε μαλάκα τι γίνεται εδώ.